Δηλαδή να έχεις ελεύθερο χρόνο, πρέπει να έχεις μια ατζέντα γεμάτη. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Και έτσι πηγαίνει η τελευταία δεκαετία. Άνθρωποι, ξέρεις. Αργία μήτρη πάσης κακίας και όλα αυτά. Πώς τα πες αυτά? Αργία μήτρη πάσης κακίας. Θα το ξαναπώ. Να το σημειώσουμε κάποιον να το έχουμε αυτό. Αργία μήτρη πάσης κακίας. Σταμάτα. Επειδή του άρεσε, είπαμε και από πολλές φορές. Τι ζώδιο είσαι? Παρθένος. Γιατί το λες με αυτό το... Γιατί συνήθως όταν το λέω φεύγουν. Πολλοί ιδιότροπους. Ιδιότροποι και τέτοια. Παρθένος είσαι και εσύ, Ναι. Εσύ είσαι? Όχι. Εσύ είσαι, δεν είσαι? Λοιπόν, πόσο έχει κρατήσει η μεγαλύτερη σχέση σου, δηλαδή το μεγαλύτερο διάστημα μονογαμίας? Μονογαμία σε σχέση, εκεί φορά. Όχι, εντάξει, λέω μονογαμίας γιατί προφανώς θα μου πεις μετά είχε κρίση η σχέση. 7 χρόνια. 7 χρόνια μονογαμικός. Άντε ρε! Να ζόρις κιόλας, αλλά μου βγήκε αυθόρμητα. 7 χρόνια εσύ ήσουν μονογαμικός. Όχι από τα 2 χρονών μέχρι τα 9. Να πω όχι. Τι? Δεν γίνεται. Άρα λέει και ψέματα. Όχι, δεν λέω ψέματα. Απλά μερικές φορές υποκρύπτω την αλήθεια. Έχει διαφορά. Τρομερή! Άστα. Όχι. Όχι. Βοηθήστε ρε παιδιά. Δεν υπάρχει περίπτωση να σε βοηθήσουν αυτές τις Όσο λες τις γυναίκες ότι είσαι βλέπουμε, ασταθής, ότι λες ψέματα, ότι αυτό, τόσο το καλύτερο, τι να σε βοηθήσουμε. Άμα έκανες το καλό Γιατί παιδί. μαθαίνετε μόνο μου να κάθομαι εδώ πέρα. Αδιαφορία. Να σου πω Θεό, με το ίντερνετ έχεις κάνει καμία σχέση? Τι είδους σχέση? Καμιά γνωριμία τέλος πάντων? Έχω κάνει πολλές γνωριμίες. Έχεις βρεθεί με, δηλαδή δεν ήξερες Κάνεις κάποια chat. κοπέλα είναι και... Πολύ chat. Αλήθεια. Και έχεις βρεθεί με μια κοπέλα? Γιατί κάθε φορά που έχω δουλειά στον υπολογιστή, κάνω και chat ταυτόχρονα. Και έχεις τολμήσει να πας ας πούμε, να δεις ποια είναι αυτή που μίλαγες? Έχει τύχει, έχω πάει σινεμά. Δεν ήταν καλή με αυτή παιδί που δεν ξέρω. Να μην τη βλέπει, να βλέπει την ταινία. Να σου πω κάτι. Ξεφεύγεις από όλα. Πραγματικά. Ναι. Δηλαδή κάνεις κάποια βήματα τα οποία είναι τελείως διαφορετικά από όλα αυτά που έχεις συνηθίσει. Ξέρω γιατί την πήγες. πήγες. Δεν είναι περιπέτεια, δεν είναι αναγκαίο. Περιπέτεια ναι, μέχρι ένα σημείο. Δεν είναι αναγκαίο δηλαδή να κάνεις κάτι σεξουαλικό ή οτιδήποτε. Γνωρίζεις κάποιον άλλον που δεν έχει καμία σχέση με το επάγγελμά σου, καμία σχέση με τον κόσμο που γνωρίζεις πλέον. Και είναι ωραίο. Έχω μάθει από τέτοια άτομα. Γιατί σου είχαν βγάλει ότι ήσουν ζευγάρι με τη Βίκη Κουλιανού? Γιατί είναι φίλοι μου, έχουμε εμφανιστεί σε κάποια μέρη μαζί. Α, και ήταν απλώς έναν κόσμο το οποίο ας πούμε έπαιξε και δεν ισχύει. Όχι. Έχω διαβάσει ότι μικρός, αυτό που θυμάσαι από τον εαυτό σου μικρός είναι τραγουδάς. Ναι. Τραγουδάγες πολύ, ας πούμε. Τι, της άρεσε να κάνεις τον τραγουδιστή? Τραγούδαγα. Στο σπίτι αυτά, ναι. Πιτσιρικά. Ήθελες να γίνεις rockstar, ας πούμε? Όχι, δεν είχα κάποια φαντασία τέτοια. Καθόλου. Θα μείνεις στην Ελλάδα καθόλου? Ναι. Μένω. Υπάρχουν κάποια project που πρέπει να τελειώσω πάνω. Υπάρχει κάποια πρόταση εδώ που τελικά δεν νομίζω να τα βρούμε. Αλλά κάτι έχει γίνει. Και πρέπει να περιμένεις. Τις προηγούμενες ημέρες και ίσως ξεκινήσω μια άλλη δουλειά. Η οποία, ναι. Ωραία. Όχι μόνο εδώ, θα ξεκινήσει από εδώ και θα πάει παντού. Και δεν έχει να κάνει με modeling. Είναι πάλι κοντά στο χώρο, αλλά από την άλλη μεριά. Μάλιστα. Θα δούμε. Δεν μπορώ να το πω ακόμα. Θα δούμε. Σου ευχόμαστε τα καλύτερα. Σου ευχόμαστε να είναι είναι όλα πολύ ελπιδοφόρα. πράγματα. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ.